Με την τεράστια δημοτικότητα που έχουν πάρει παγκοσμίως την τελευταία δεκαετία οι υπερπρωτεϊνικές δίαιτες, όπως η δίαιτα Atkins, η δίαιτα Dukan, ξεχάστηκε πόσο επίκαιρες ήταν κάποτε η δίαιτα με υψηλή περιεκτικότητα σε φυτικές ίνες. Οι περισσότεροι αναφέρονται στις φυτικές ίνες μόνο όταν αντιμετωπίζουν κάποιο πρόβλημα δυσκολιότητας. Στην πραγματικότητα όμως, η συστηματική τους πρόσληψη είναι καθοριστική τόσο για την υγεία, αφού μειώνει τα επίπεδα χολυστερόλης, όσο και για τον έλεγχο του βάρους. Σήμερα βλέπουμε τις μπάμιες, ένα τρόφιμο πλούσιο σε φυτικές ίνες. Στην ίδια κατηγορία εντάσσονται και άλλα τρόφιμα όπως τα πράσινα λαχανικά, τα δημητριακά ολικής άλεσης, το καστανό ρύζι και τα φρούτα. Το σημαντικότερο χαρακτηριστικό των τροφίμων αυτών, το οποίο σχετίζεται με τον έλεγχο του βάρους, είναι ότι προκαλούν εντονότερο κορεσμό. Καταναλώνοντάς τα λοιπόν, νιώθετε για περισσότερη ώρα χορτάτη, ενώ επίσης μειώνετε και την ποσότητα του γεύματος. Έτσι μειώνετε τις προσλαμβανόμενες θερμίδες. Μην ξεκινάτε λοιπόν μια δίαιτα προσπαθώντας να δείτε τι πρέπει να αφαιρέσετε. Δείτε τι πρέπει να προσθέσετε στην δίαιτά σας. Είναι πιο θετική διαδικασία και παρέχει πιο μόνιμα αποτελέσματα. Επιπλέον, οι φυτικές ίνες συμβάλλουν στην θρέψη των ευεργετικών μικροβίων που έχουμε στο έντερό μας, βελτιώνοντας έτσι την απορρόφηση σημαντικών θρεπτικών συστατικών για την υγεία μας. Η οδηγία λοιπόν είναι η καθημερινή πρόσληψη 20 γραμμαρίων φυτικών ινών. Για το αδυνάτισμα λοιπόν αλλά και την υγεία σας, χρησιμοποιήστε λαδερά, όσπρια και δημητριακά ολικής άλεσης τακτικά στην εβδομαδιαία διατροφή σας.